Εκεί, δεξιά. Εκεί. Από την ώρα που έκατσε ο άντρας σου δίπλα του, άλλαξε η φάτσα. Από έτσι έγινε έτσι. Η φάτσα του μικρού. Ναι, αλλά έχω ένα παράπονο όμως. Αυτό, θα το κάνω. Έλεγα να το κρύψω διάδε. Λοιπόν, έχω ένα παράπονο όμως από τον Άμι. Όταν γύρισε από... Όταν γύρισε λοιπόν από την Ξεχαλάσαν η Αντωνέλα. δεν με φίλησε. Όλα τα ταλονισικά Ουμέρ. Δεν με φίλησε. Μιτλονέν κασότ. Μ' άφησε το παράπονο. Ταλομιλιά νησικά. Γιατί εννοούν νόμ, ήρθε και με φίλησε. Νόμ, αλλά δεν είναι. Μα, νόμιζε ότι κοιμόσουν, λέει. Νόμιζε ότι κοιμόμουν. Εδώ ήμουν, δίπλα του. Ωραία, πω. Πέρα και εμένα το ουίσκι. Σε παρακαλώ. Εδώ εκεί πάνω στο τραπεζάκι. Εμείς σηκώνεστε ρε Σοφή. Λοιπόν, πεις στην Κριστίνα να κάνει αμέσως παιδιά, όσο μπορεί και όσο περισσότερα. Και πες και την Βίβιαν αμέσως να βρει κάποιος και να κάνει γρήγορα. Γιατί θα έχουν χρυσή ζωή με τον παππού. Θα περάσουν... Δεν το πιστεύω πως άλλαξε η φάρσα. Απλώς θέλω εδώ Ο παππούς όμως να τα δει ο Ιντερνετ πατέρας. και τέτοια. Κοίταξε, όσο φτάνει το πυρόνι τα δάει. Τα παίρνεις στο λιβαδάκι. Όλοι όπλο λιβαδάκι μπορεί να είναι στο Μόναχο παραδείγματος χάρη. Λοιπόν, εκεί όλη την ημέρα στο ύπαιθρο και μαθήματα. Α, τώρα θέλει να το πάει μόνος του, λέει. Δεν τρώει πουρέ. Και άλλο άμα θέλεις. Αν μου ζητήσεις κι άλλο θα χαρώ πάρα πολύ. Είμαι τα τερτσέα от Βασάρου με ό,τι σμάχλα πέτλεχα. Κι άλλο μπασάρ θα μέσα. Εκτός αν θέλεις να φας το άλλο, όταν θα πάμε όλοι μαζί, θα καθίσουμε στο τραπέζι και θα έχεις και εσύ το πιάτο. Προσπαθεί να σε μιμηθεί και Λάμα, τέντσο χακίν. Λάμα, γιατί γελάτε, παιδιά. Πολύ ωραία. Μπράβο το πράγμα. Νομικό. Εννοεί τη μεσιά. Μπράβο. Με το δεξί χέρι. הבשר הזה מאוד טעים, זה בשר ש... אני אכלתי פעם תראה ואני זוכרת את הארץ הוא היה מאוד מאוד טעים. אבל מאז עד עכשיו אתה גדלת. מה? לא צריך שתפנו, אל תדאגי. תרועת תומד, תרועת גרס, סתם. Πρώτα πάντα, μία φορά δεν έφαγε. Τι έγινε. Αγαπάτε τώρα παιδιά, ξέρετε πόσο πολύ. Με όντο έβουτχεν. Πώς τα λέγαμε τα παιδιά, γελαντί. Γελαντίμ. ילדים זה שמחה. אימם בילדי, ילדי. אימם מה? בילדים. מלח, סבמוס, תן מלח. בבקשה. כל הכבוד. רוצה עוד בשר? Και λίγο πιπεράκι. אתה רוצה עוד בשר? דודבולה! λίγο κρέας ακόμη θέλουμε. Δεν το πιστεύω. Όταν δεν δοκιμάζεις, μη λες δεν θέλω. Πρώτα να δοκιμάσεις και αν δεν σ' αρέσει. קודם כל הוא אומר לטעום. ואחר כך להגיד אני אוהב או לא אוהב. אף פעם אל תגיד אני לא אוהב. קודם כל לטעום. Αλλά η τότε μπούλα όμως מגעירן חולים. מה? כל דבר הוא אומר, לא בשר. כל דבר, אל תגיד לא אוהב. קודם לפני קצת.
Η Ντότα Μπούλα μαγειρεύει πολύ νόημα. Ντότα Μπούλα מבשלת מאוד טעים, נכון? יותר טוב מיאקה. כן. Αυτό θέλει αυτό το κρέας, λέει. Να αυτοκτονήσουμε ή όχι? Θα αυτοκτονήσω, εγώ θα αυτοκτονήσω πρώτα. Μάζε. Κύριε. Α, δεν είναι το πήρα σωστά. Μπουλάκι, θα μας κάνεις λίγο κρέας ακόμη? Ναι, θα κόψει τώρα. Εντάξει, ωραία. לחיים. Γιάννη שותה וויסקי. אלכוהול. ωραίο κρέας. Δεν το δεν το θέλει αυτό. Εδώ είναι τώρα. Τώρα πρώτα. Κατευθείαν από την κατσαρόλα, κατευθείαν από την λάσπρα. Έξι Το κόνι με το δάχτυλο μέσα. Ναι, αυτό είναι. Άρα Γιάννη, θα σε πάρουμε μαζί μας. Γιατί γελάω. Μέχρι να πάει στο στρατό να έχουμε δίπλα μας. Γιατί γελιά γελάω. Κοίτα, εγώ θα τα κάνω σπαρτιατάκια. Τι ωραία. Όπως θα είσαι πει. Ακριβώς. Και ό,τι θέλει να Ωραίο. Ωραίο. Τι είναι αυτό? Έτσι όπως το κάνεις εσύ, σου κάνει και αυτό. Περίμενε. Περίμενε, λέει, να τελειώσει αυτό που έχει στο στόμα. Είναι καλύτερα να μην φάει. Ναι. Σάμπα. Σάμπα άμμος. Παππού, πες παππού. Παππού με φωνάζουν. Παππού, λοιπόν, παππού άμμος. Ναι. Ο παππούς άμμος, όταν πας στο σπίτι του, παππού, כשאתה תהיה אצל סבא וסבתא, θα μας συνδέει το נשים אתכם בסקייפ, הוא יאכיל אותך בסקייפ. βλέπεις και θα σε βλέπω. אתה תראה אותו והוא יראה אותך. Και θα τρώμε και εσύ και εγώ μέσα από το Skype. נאכל ביחד בסקייפ. גם אני וגם אתה, הוא אומר, אז גם הוא וגם אתה תאכלו בסקייפ. כן? אתה תגיד לו איזה טעם יש לאוכל שלך, והוא יגיד לך איזה טעם יש לאוכל שלו. הוא רך האוכל, זה רך הבשר. הבשר רך. תלעס אותו, δεν μπορεί να τα κοτοποιεί. Μάσα το καλά. Μικρές μπουκίτσες, תיקח ביסים קטנים. το λάθος ήταν δικό μου. Που σου έδωσα μεγάλη μπουκιά. הוא נתן לך ביס גדול, בגלל זה תאכל ביס. הוא צריך ללחוץ הראש. סליחה, הוא מתנצל שהוא נתן לך. Το κρέας πρέπει να είναι μικρές μπουκές. Και μετά αυτό το πουρέο θα θέλει.